Namaste, good morning, welcome. So today we choose to have for our spiritual dialogues the scripture called Ribhu Gita. Σήμερα λοιπόν επιλέξαμε για την πνευματική μας συζήτηση το κείμενο που ονομάζεται Ribhu Gita. Ribhu Gita is considered the most high and the most deep and most respected text of Advaita Vedanta. Αυτό το κείμενο, η Ribhu Gita, θεωρείται το ανώτερο και τελικό, ας πούμε, κείμενο της Advaita Vedanta, της μη διαδικότητας δηλαδή, της διδασκαλίας μη διαδικότητας. Great masters such as Sri Ramana Maharshi would recommend it even to read loudly every day, even if you don't understand it. Μεγάλοι δάσκαλοι όπως ο Ραμάνα Μαχάρση συστήνουν να το διαβάζει κανείς φωναχτά, δηλαδή να ακούγεται η φωνή, ακόμα και αν δεν το καταλαβαίνει. You mean in Sanskrit or in... No, in his or her language. Στην γλώσσα του. By reading this text, and even if you don't understand it, it brings the gradual abidance in the self, with capital S. Διαβάζοντας λοιπόν αυτό το κείμενο, ακόμα και αν δεν το καταλαβαίνεις ακριβώς τι λέει το νόημά του, σιγά σιγά, σταδιακά, σε φέρνει στο σημείο να παραμένεις στην κατάσταση του πραγματικού εαυτού. But what is the real self with capital S? Ποιος είναι, τι μάλλον είναι ο πραγματικός εαυτός με κεφαλαίο ε? First of all, it's not a personal self. Πρώτα απ' όλα δεν είναι ένας προσωπικός εαυτός. It is an impersonal self. Είναι ένας μη προσωπικός εαυτός, ο πραγματικός εαυτός. And there is only one. Και υπάρχει μόνο ένας προσωπικός εαυτός. Your real self, your real self, your real self, your real self is the same self. Ο πραγματικός εαυτός του καθενός μας είναι ο ίδιος εαυτός για όλους. So there is one consciousness, one awareness, one emptiness, one presence, one impersonal self. Υπάρχει λοιπόν μία συνειδητότητα, μία επίγνωση, μία παρουσία, ένας μη προσωπικός εαυτός. The so-called teacher that is presenting now something, let's say here, and the so-called students there listening are the same consciousness functioning, the same self. Ο αποκαλούμενος δάσκαλος που είναι φαινομενικά εδώ και διδάσκει και οι αποκαλούμενοι μαθητές που είναι φαινομενικά εδώ και διδάσκονται, στην ουσία είναι η ίδια συνειδητότητα, η ίδια επίγνωση που συζητά, συνομιλεί με τον εαυτό της. It seems there is somebody here and some others there, but that is a complete illusion. Φαίνεται ότι υπάρχει κάποιος εκεί και κάποιοι άλλοι από εδώ, αλλά αυτό είναι μια ψευδαίσθηση. Like in your dream in the night, you are experiencing a so-called external world in front of you, people, beings, cities, cars, and a so-called somebody like you who is there in this dream, experiencing the outside world. Στο όνειρό σου την ώρα που κοιμάσαι, μπορεί να βλέπεις, να βιώνεις δηλαδή, έναν αποκαλούμενο εξωτερικό κόσμο έξω από σένα, όπου εκεί βλέπεις ανθρώπους, κτίρια κτλ. Και έχεις συγχρόνως και την αίσθηση του εαυτού, του εντός εισαγωγικών εσωτερικού εαυτού, που είσαι εσύ. But upon waking up in the morning, you realize that there was not an external world, and all the beings that you were watching, and the city, and the cars, and the buildings, and whatever, was just in your consciousness. Ξυπνώντας όμως το πρωί από το ύπνο σου και ανακαλώντας το όνειρό σου, συνειδητοποιείς ότι στην πραγματικότητα δεν υπήρχε ένας εσύ και ένας εξωτερικός κόσμος έτσι όπως το βλέπεις στο όνειρό σου, έτσι όπως το βίωνες. Όλα αυτά λαμβάνουν χώρα μέσα στη συνειδητότητά σου, μέσα στον ίδιο άνθρωπο. The same with this dream reality. Το ίδιο ισχύει και σε αυτήν την εντός εισαγωγικών ξύπνια ονειρική πραγματικότητα. It is also a dream. Είναι επίσης ένα όνειρο.
All the great masters, they said that. Όλοι οι μεγάλοι δάσκαλοι είπαν το ίδιο πράγμα, το δήλωσαν αυτό. In the East, it is called Maya, illusion. Στην Ανατολή το ονομάζουν μάγια, ψευδαίσθηση. So this world appears as an external world, as a physical or material world outside of us. Αυτός λοιπόν ο κόσμος που βιώνουμε εμφανίζεται ως ένας φυσικός, υλικός κόσμος έξω από εμάς. Έτσι εμφανίζεται. It seems there is a point somewhere inside you watching a point outside of you. Δίνει την αίσθηση σαν να υπάρχει ένα σημείο μέσα σου, που είσαι εσύ ας πούμε κατά κάποιο τρόπο, το οποίο βλέπει από αυτό το σημείο κάποια άλλα σημεία ή κάποιο άλλο σημείο έξω από αυτό. But in reality that point is one. Στην πραγματικότητα όμως αυτά τα δύο σημεία είναι ένα. See? The great Tibetan Dzogchen master Longtserpa said that real reality is like a sphere or a circle where the center, the core is everywhere and the periphery nowhere. Ο μεγάλος Θιβετιανός δάσκαλος του Τζοξέν, της μεγάλης τελειότητας δηλαδή, δίδασκε ότι η πραγματική αλήθεια είναι σαν μια σφαίρα της οποίας το κέντρο είναι παντού και η περιφέρεια δεν υπάρχει. Σωστά. So the same with Advaita Vedanta and Ripukita, it says clearly, we will see it in a while, that there is only Brahman, there is only the real reality of consciousness, awareness, presence. Περίπου το ίδιο με άλλα λόγια λέει και η Ripukita της Advaita Vedanta, το κείμενο δηλαδή που θα συζητήσουμε αργότερα, ότι το μόνο που υπάρχει είναι το Brahman, που είναι μια άπειρη επίγνωση, παρουσία, συνειδητότητα. Inside itself, infinite beings, infinite universes and infinite events are appearing and disappearing. Μέσα σε αυτό λοιπόν, στο πράγμα όπως το λέει η Advaita Vedanta, εμφανίζονται άπειρα σύμπαντα και άπειρα γεγονότα και συμβάντα, αλλά μόνο εμφανίζονται. They are appearing, they are disappearing, and the same consciousness, the same emptiness, presence, awareness remains unmodified. Εμφανίζονται λοιπόν μέσα σε αυτή την επίγνωση, συνειδητότητα, παρουσία, όλα αυτά τα σύμπαντα και τα φαινόμενα και εξαφανίζονται μέσα σε αυτή την επίγνωση παρουσία, αλλά η ίδια η επίγνωση παρουσία παραμένει ανεπηρέαστη από την εμφάνιση όλου αυτού του φαινομένου και του συμπάντου. Let's say you see a dream in the night and you are with friends in a restaurant in another city during your holidays. Ας υποθέσουμε ότι κοιμάσαι και βλέπεις ένα όνειρο ότι είσαι με φίλους σου σε ένα ρεστοράν σε μια ξένη πόλη και διασκεδάζετε εκεί μαζί σου. You are experiencing your friends as different separate individuals and you are experiencing a city, you have seen different cars, different buildings, a different city and upon waking up in the morning you realize that all these separate individuals were appearing and disappearing in your consciousness. Βιώνεις λοιπόν τους φίλους σου έτσι όπως τους βλέπεις στο όνειρό σου ως ξεχωριστούς από σένα, έξω από σένα, το φαγητό, τους σερβιτόρους, τα κτίρια κτλ. Μέσα στο όνειρό σου, αλλά ξυπνώντας το πρωί συνειδητοποιείς ότι όλα αυτά συνέβησαν μέσα στη δική σου φαντασία, στο δικό σου νου, στη δική σου συνειδητότητα. Nothing was really there in reality. Στην πραγματικότητα τίποτα δεν υπήρξε εκεί. You are experiencing yourself as a separate individual and others, so-called others, as other separate individuals. Βιώνεις λοιπόν τον εαυτό σου στη διάρκεια του ονείρου σου ως ένα ξεχωριστό, διαχωρισμένο εαυτό, άτομο και τους άλλους, τους φαινομενικά άλλους, ως έξω από σένα, ξεχωριστούς και άλλους. You may interacting with those separate individuals during the dream. Μπορείς στη διάρκεια του ονείρου να έχεις κάποια, πώς να το πω, αλληλεπίδραση με αυτούς τις φαινομενικά ξεχωριστές προσωπικότητες. Maybe one of your friends insulting you. Ίσως να δεις στον όνειρό σου ότι ένας από τους φίλους σου σε πρόσβαται, σου είπε κάτι προσβλητικό.
and you experiencing pain and insult. Και βιώνεις προσβολή και υποφέρηση λόγω αυτού. You may have an accident and you may feel pain. Μπορεί να δεις τον όνειρό σου ότι έχεις ένα ατύχημα και πονάς, τραυματίζεσαι. Everything seems very real and solid. Όλα αυτά φαίνονται πραγματικά και υλικά. Συμπαγή. The same with this dream reality, the so-called waking up state. Το ίδιο ισχύει όμως και σε αυτήν την ονειρική πραγματικότητα, την αποκαλούμενη ονειρική πραγματικότητα της κατάστασης του ξύπνου. In reality, if you see your life till now and you look back and you are just watching your life till now, everything appears like it is a balloon that is broken. Στην πραγματικότητα, εντός εισαγωγικών, όταν ανακαλείς το παρελθόν σου, τη ζωή σου μέχρι τώρα, όλα αυτά τα γεγονότα σου δίνουν ίσως την αίσθηση ότι ήταν απλά μια φούσκα που έσκασε στιγμιαία, που συνέβη σε μια στιγμή. Nothing remains from all the events of your so-called life till now. Τίποτα δεν παραμένει πραγματικά από την αποκαλούμενη ζωή σου, την παρελθοντική μέχρι τώρα. And even if you live 1 trillion years and you look back, it will seem the same. Ακόμα και αν ζήσεις 1 τρισεκατομμύριο χρόνια, κοιτώντας πίσω το παρελθόν, θα έχεις την ίδια αίσθηση ότι συνέβη σε μια στιγμή. More important is that there is no anybody that you can find. Το πιο σημαντικό είναι ότι δεν υπάρχει κανείς τον οποίο μπορείς να βρεις, να εντοπίσεις. It seems that there is somebody who is experiencing a life. Φαίνεται σαν να υπάρχει ένας κάποιος που βιώνει τη ζωή. But the moment you try to find that somebody, it is impossible to find. Από τη στιγμή όμως που προσπαθείς να εντοπίσεις αυτόν τον κάποιον, θα βρεις ότι είναι αδύνατο να το εντοπίσεις. You say yourself, you call yourself I. Αποκαλείς τον εαυτό σου εγώ. And you say, today I feel not so good, I feel tired. Και λες για παράδειγμα ότι σήμερα δεν νιώθω και τόσο καλά, νιώθω κουρασμένος. Another day you say, today I feel good. Κάποια άλλη μέρα μπορείς να λες, σήμερα νιώθω καλά. Where are you referring to? Σε ποιον αναφέρεσαι? Σε τι αναφέρεσαι? The more you try to find this I, the more impersonal consciousness, awareness, emptiness, presence you will discover. Όσο πιο πολύ προσπαθείς να εντοπίσεις αυτό το εγώ στο οποίο αναφέρεσαι, τόσο περισσότερο θα συνειδητοποιείς ότι μιλάς για μια μη προσωπική παρουσία, συνειδητότητα, επίγνωση. There is something, for example, here that is watching that experience. That you are in this room with these people, and there is something here that knows it is here and knows that experience. Για παράδειγμα, υπάρχει κάτι που αυτή τη στιγμή έχει αυτή την εμπειρία ότι βρίσκεται σε αυτό το χώρο και παίρνει αυτές τις διδασκαλίες, έχει αυτή την εμπειρία του κτηρίου, των τοίχων, του δασκάλου και συγχρόνως έχει και την επίγνωση ότι βρίσκεται εδώ και έχει αυτή την εμπειρία. If I ask you, can you localize that something where it is? Are you able to localize it? Αν σου ζητήσω να εντοπίσεις αυτό το κάτι που έχει αυτή την παρουσία, πού ακριβώς βρίσκεται, μπορείς να το εντοπίσεις? Can you localize it? Is it somewhere here? Μπορείς να το εντοπίσεις? In this body? Μέσα στο σώμα σου? No, you cannot localize, isn't it? Όχι, δεν μπορείς να το εντοπίσεις. Can you localize it? Κάποιος άλλος μπορεί ίσως να το εντοπίσει μέσα στο σώμα του, να το ορίσει, να πει είναι ακριβώς εδώ. Can you say, for example, that it is in the limitations of that room, that it stops in the limitations of that room? Θα μπορούσε να πει κανείς ότι αυτό το κάτι που έχει αυτή την εμπειρία τη συγκεκριμένη περιορίζεται από τα όρια αυτού του δωματίου? Or that its borders are in the limitations of that city? Ή ότι περιορίζεται αυτή η παρουσία που έχει την εμπειρία αυτή στα όρια της πόλης της Αθήνας? Or in the limitations of that planet? Ή στα όρια αυτού του πλανήτη? Or in the limitations of that solar system? Ή στα όρια αυτού του ηλιακού συστήματος? Or in the limitations of this so-called physical universe?
ή στα όρια αυτού του ονομαζόμενου φυσικού σύμπαντος? Can you find somewhere you experiencing that experience where is the beginning, the center or the end? Μπορείς να βρεις αυτού του εγώ που έχει αυτή την εμπειρία, το κέντρο, τη μέση και το άκρο του, να πεις ότι, να το περιγράψεις, ας πούμε, εδώ είναι το κέντρο του, τη μέση και τα άκρα του. Are you able to find a covering of that experience? Μπορείς να βρεις το κάλυμα κατά κάποιο τρόπο, το φλοιό αυτού του βιωτή που βιώνει αυτή την εμπειρία. Can you find if it has a shape or a form? Μπορείς να βρεις κάποιο συγκεκριμένο σχήμα ή μορφή? Of course not. Οπωσδήποτε όχι. Why? Γιατί? Because it is not a personal ego, a personal self, a personal I. Γιατί δεν είναι ένα προσωπικό εγώ, ένας προσωπικός εαυτός. You see, I say also I. You say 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 I. But this I is the same I. Και εγώ λέω εγώ, και εσύ λες εγώ, και εσύ εγώ, και εσύ εγώ, αλλά όλοι το ίδιο πράγμα λέμε, εγώ. Αυτό το εγώ λοιπόν είναι για όλους το ίδιο. So, Ramana Maharshi used to call it I. Ο Ραμάνα Μαχάρση, αυτός ο μεγάλος δάσκαλος, το εξέφραζε ως εγώ. That is impersonal I. Ένα μη προσωπικό εγώ. Now, to experience that, it needs spiritual practices. Να το βιώσεις όμως αυτό, για να το βιώσεις, χρειάζεται πνευματική πρακτική, άσκηση. And there is the need of satsang. Και υπάρχει ανάγκη του satsang, της επαφής με τον δάσκαλο δηλαδή και τον ερωταπαντήσει. There has to be a very much strong intention and desire for self-realization. Θα πρέπει να υπάρχει μια πολύ δυνατή, έντονη τάση και ανάγκη για αυτοσυνειδητοποίηση. Because without practices, without satsang, abidance in the teachings and with the teacher, and without spiritual practices, it is impossible to have the permanent experience of that which you already are. Γιατί χωρίς την εξάσκηση και την παραμονή με τη βοήθεια κάποιου δασκάλου σε αυτή την κατάσταση της επίγνωσης, είναι δύσκολο να παραμείνεις εκεί για πάντα. Because the ego, the small separate individual, which believes that it exists as a separate individuality, will again become strong if you don't do spiritual practice, if you are not in the companion, in the satsang with the teacher, and if you are not practicing really, then the ego will become again strong, will again become a strong believer of its reality as a separate individual. Γιατί αν δεν εξασκείς αυτή την κατάσταση συχνά, ας πούμε, το εγώ έχει πάντα την τάση να ξαναενισχυθεί και να σε ξαναπείσει εντός εισαγωγικών ότι υπάρχεις ξεχωριστά και είσαι ένα άτομο, ένα πρόσωπο ξεχωριστό, γιατί αυτή είναι η τάση και όλα τα φαινόμενα αυτό προσπαθούν να μας πείσουν. It is very difficult, let's say, you to be in your work environment and your boss insulting you. In this moment, you will forget that you are impersonal consciousness. Ακόμα και αν ξέρεις λοιπόν αυτή την αλήθεια, όταν βρεθείς στον κόσμο και για παράδειγμα το αφεντικό σου σε προσβάλλει προσωπικά, εκείνη τη στιγμή είναι πολύ δύσκολο να μην λάβεις προσωπικά την προσβολή, γιατί έχεις την τάση να ξαναεπιστρέψεις στην οπτική γωνία του προσωπικού εαυτού και θα προσβληθείς και θα υποφέρεις. You may hear from a teacher or from a spiritual book that you are in personal awareness and that you are consciousness everywhere. But if something strong will appear in this life, will make you to forget all of these truths. Μπορεί να έχεις ακούσει λοιπόν από έναν πνευματικό δάσκαλο ότι είσαι αυτή η άπειρη συνειδητότητα επίγνωση ή μπορεί να το έχεις διαβάσει σε κάποιο βιβλίο, αλλά αν κάποιο έντονο γεγονός συμβεί στη ζωή σου σαν από την οπτική γωνία του προσωπικού εαυτού, θα ξαναξεχάσεις την αλήθεια και θα μπεις πάλι στα βάσανα και
στο να υποφέρεις στην αρνητική κατάσταση. Let's say you know that you are consciousness and your boyfriend or your girlfriend goes with your best friend. Ας πούμε πως έχεις μια σχέση και το αγόρι σου ή το κορίτσι σου πηγαίνει με τον καλύτερο σου φίλο ή φίλη. This moment, if you are not strong in your spiritual practices and if you are not in constant relationship with the spiritual teacher and the teachings, you will not be able to abide as your true natural self. Αυτή τη στιγμή λοιπόν του έντονου ψυχολογικού τραύματος, πιθανότατα θα ξεχάσεις την πραγματική σου φύση, την πραγματική σου αλήθεια και θα ξαναμπείς στον ατομικό εαυτό όπου θα υποφέρεις λόγω του συμβάντος. And this suffering is the result of your wrong identification with the personal I, the personal ego. Και αυτή η κατάσταση του να υποφέρεις είναι εξαιτίας της ταύτισής σου, της λάθος ταύτισής σου με τον προσωπικό εαυτό. Because otherwise, suffering is an illusion. Γιατί κατά τα άλλα, τα βάσανα και η κατάσταση του να υποφέρει κανείς είναι μια ψευδαίσθηση. It is a storytelling from an ego. Είναι η ιστορία που λέει ένα εγώ. If there is somebody who has, for example, cancer and he is in a deep sleep, there is no suffering there. Cancer, you said. Cancer. Αν κάποιος λοιπόν έχει καρκίνο και είναι σε κατάσταση βαθύ ύπνου χωρίς όνειρα, εκεί δεν υποφέρει από την κατάσταση του καρκίνου. There is no anybody there who says, I have cancer and I suffer. Σε εκείνη την κατάσταση του βαθύ ύπνου χωρίς όνειρα, δεν υπάρχει κανείς που να λέει εγώ έχω καρκίνο και υποφέρω από αυτό. If this so-called somebody is in the dream state where he is experiencing dreams, he may see that he has cancer and he may suffer. Ο ίδιος λοιπόν αυτός, αν βρίσκεται σε κατάσταση ονειρικής πραγματικότητας, μπορεί να ξαναδεί τον εαυτό του ως κάποιο άτομο το οποίο έχει καρκίνο και υποφέρει από αυτό. Or of course when there will be the waking up of the thinking process in the morning. Ή κάθε πρωί που ξυπνάει λοιπόν από την κατάσταση του ύπνου και μπαίνει στην κατάσταση της σκέψης, του ξανάρχεται όλη αυτή η πραγματικότητα ότι είναι αυτό το άτομο με καρκίνο και υποφέρει. Oh, I'm this poor guy who have cancer and I suffer. Εγώ είμαι αυτός ο κακόμοιος που έχει καρκίνο και υποφέρει. Then again in the night, in the deep sleep, there is nobody there who suffers. Την επόμενη νύχτα, στη διάρκεια του βαθύ ύπνου χωρίς όνειρα, πάλι ο ίδιος δεν υπάρχει. Αυτός δηλαδή ο άνθρωπος που έχει καρκίνο και υποφέρει δεν υπάρχει. You see, it is just a matter of believing what you are, when in reality what you are is impersonal awareness consciousness. Όλα λοιπόν έχουν να κάνουν με το τι πιστεύουμε ότι είμαστε, όταν στην πραγματικότητα είμαστε αυτή η άπειρη συνειδητότητα, παρουσία, επίγνωση. It is called in the East Mahamaya, the great illusion. Στην Ανατολή το ονομάζουν η Μάχα-Μάγια, η μεγάλη ψευδαίσθηση. I believe I'm somebody, a separate individual, and there is an external outside world out there. Πιστεύω ότι εγώ είμαι κάποιος, ένα διαχωρισμένο άτομο και έξω από μένα υπάρχει ο κόσμος που εμφανίζεται. And the world is existing irrelevant of me. Και ο κόσμος υπάρχει άσχετα από μένα. But in reality, the so-called world and the physical universe and the so-called others are all projections of your own mind. Στην πραγματικότητα όμως, ο αποκαλούμενος κόσμος και τα φαινόμενα και τα γεγονότα στην ουσία προβάλλονται από τον ίδιο μου τον νου, από εμένα. Likewise in the dream state. Όπως ακριβώς συμβαίνει και στο όνειρο του να το κοιμάσαι. Nobody is really there. Κανένας δεν υπάρχει πραγματικά εκεί. There is no universe really there. Δεν υπάρχει πραγματικά φυσικό σύμπαν εκεί. Because where is that universe and the so-called others and you in the deep sleep without dreams? Γιατί πού υπάρχει αυτό το σύμπαν και οι αποκαλούμενοι άλλοι στην κατάσταση του βαθύ ύπνου χωρίς όνειρα. Or for example when you are in a coma after an accident and you fall down fainting. Ή όταν για παράδειγμα είσαι σε κόμμα μετά από ένα ατύχημα και έχεις λιποθυμήσει. Because in reality, what is experiencing this world is the same consciousness.
Γιατί στην πραγματικότητα αυτό που βιώνει αυτόν τον κόσμο είναι η ίδια συνειδητότητα. In the scriptures, all the masters they are using the metaphor of the ocean. Στις γραφές λοιπόν όλοι οι δάσκαλοι χρησιμοποιούν τη μεταφορά του ωκεανού. There is the ocean of consciousness. Υπάρχει ο ωκεανός της συνειδητότητας. And there is the appearance arising and subsiding of the wave. Και είναι η εμφάνιση του φουσκώματος, ας πούμε, και του ξεφουσκώματος του κύματος. Now this wave believes, because it sees other waves, that it is a separate individual. Αυτό το κύμα λοιπόν πιστεύει, επειδή βλέπει και τα άλλα κύματα στην επιφάνεια του ωκεανού, ότι είναι ένα ξεχωριστό άτομο σε σχέση με τα άλλα κύματα που εμφανίζονται. And then this wave sees that wave and wants to make a relationship with that wave. Και το ένα κύμα βλέπει το άλλο κύμα και έχει την τάση να κάνει σχέση με το άλλο κύμα. And it feels that if we will not have that relationship with this wave, we'll experience misery and suffering. Και αρχίζει να πιστεύει ότι αν δεν δημιουργεί σχέση με αυτό το άλλο κύμα, θα βιώσει μιζέρια και θα υποφέρει. Or it wants to attract more water for itself. Ή προσπαθεί, νιώθει την ανάγκη να έλξει περισσότερο νερό στο σώμα του το κύματος αυτού, για να φουσκώσει νερό. Like possessions, money, buildings, homes, cars, to attract more water. Όπως υλικά αγαθά, χρήματα, κτίρια, αυτοκίνητα, για να, στην ουσία να έλξει περισσότερη ύλη, περισσότερο υλικό από το οποίο είναι φτιαγμένο. But in reality it is all the water. Στην πραγματικότητα όμως, εννοείς ότι αυτό το κύμα είναι... It is the ocean. Στην πραγματικότητα όμως αυτό το κύμα είναι όλος ο ωκεανός, είναι απλά μια κυματομορφή του ωκεανού. This wave was never a separate individual. Αυτό το κύμα δεν ήταν ποτέ ξεχωριστό από τα άλλα κύματα ή από τον ωκεανό. It cannot be a separate individual. Δεν θα μπορούσε να είναι ξεχωριστό άτομο. You cannot remove that wave and put it somewhere else. Δεν μπορείς να διαχωρίσεις αυτό το κύμα και να το βάλεις κάπου αλλού, να το ξεχωρίσεις από τον ωκεανό, ας πούμε. Now this wave wants to hug another wave to feel happiness. Αυτό λοιπόν το κύμα νιώθει την ανάγκη να αγκαλιάσει ένα άλλο κύμα για να νιώσει ευτυχία. Or wants to make love with another wave. Ή θέλει να κάνει έρωτα με ένα άλλο κύμα. Why? Because it believes that it will find happiness. Γιατί έτσι νιώθει ότι πιστεύει ότι θα βρει την ευτυχία. Or it will experience itself dissolving in the other wave and becomes water, becomes the ocean. Γιατί υποσυνείδητα ίσως γνωρίζει ότι αν συμπτυχθεί μάλλον με το άλλο κύμα, στην ουσία θα εξαφανιστεί και θα βιώσει την πραγματική του φύση που είναι ότι είναι και αυτό νερό όπως και το άλλο κύμα. So all the waves, all the so-called separate individuals, what they are searching? Όλα λοιπόν τα κύματα εντός εισαγωγικών, τα ονομαζόμενα διαχωρισμένα άτομα, τι ψάχνουν στην πραγματικότητα? They are searching their diminishing. Ψάχνουν την εξαφάνισή τους. They are searching their complete dissolution. Την πλήρη εξαφάνισή τους. Why? Because only there is the deep peace and bliss and happiness. Γιατί μόνο σε αυτή την κατάσταση υπάρχει η πραγματικά βαθιά γαλήνη και ευτυχία. When there is somebody, there is suffering. Όταν υπάρχει ο κάποιος, τότε υπάρχουν και τα προβλήματα, τότε υποφέρει, υπάρχει. Because if you believe you are a body, the body has infinite limitations. Γιατί αν πιστεύεις ότι είσαι ένα σώμα, ταυτίζεσαι με ένα σώμα, το σώμα έχει άπειρους περιορισμούς. The body gets sick, the body gets tired, the body have infinite needs and wantings. The body can have an accident, the body gets older and losing its beauty, and so on and so forth. Το σώμα λοιπόν, το φυσικό σώμα, μπορεί να πονάει, μπορεί να πεινάει, μπορεί να τραυματίζεται, μπορεί να υποφέρει, μπορεί να πεινάει, να νηστάζει, να κουράζεται, να αρρωσταίνει, να γερνάει, να χάνει την εμφάνισή του την όμορφη. Όλα αυτά είναι περιορισμοί του φυσικού σώματος. So if you believe you are the body, I am the body, this is the ahamkara, it's called in Advaita Vedanta, the false illusion
that you are a body, then you're experiencing suffering. Αν λοιπόν πιστεύεις, είσαι πεπισμένος ότι είσαι το σώμα σου, τότε βιώνεις τα βάσανα αυτά που έρχονται με το σώμα. If you believe you are a person, a separate individual, an ego, a soul, αν πιστεύεις ότι είσαι ένα πρόσωπο, ένα διαχωρισμένο άτομο, μια ψυχή, a separate wave of the ocean, ένα διαχωρισμένο κύμα του ωκεανού, the person has also infinite limitations. το πρόσωπο, το άτομο, έχει επίσης άπειρους περιορισμούς. So a lot of suffering appears. Και έτσι εμφανίζονται πολλά βάσανα και υποφέρεις. If, for example, you are a professional in a profession and everybody is criticizing you and judging you, and you're experiencing pain because you believe you are this person, this professional. Αν για παράδειγμα είσαι ένας επαγγελματίας σε ένα συγκεκριμένο τομέα και οι συνεργάτες σου, ας πούμε, σε κριτικάρουν για τον για τον επαγγελματισμό σου, επειδή έχεις πιστεί ότι ταυτίζεσαι με αυτό το άτομο που είναι αυτός ο επαγγελματίας, αρχίζεις και υποφέρεις λόγω του ότι σε κριτικάρουν οι άλλοι. If you believe you are a person, then you will experience other persons losing the body, dissolving in death, in the so-called process of death, and you will experience suffering. Αν πιστεύεις ότι είσαι ένα άτομο το οποίο έχει σχέσεις με άλλα άτομα, στην κατάσταση που αυτά τα άλλα άτομα φεύγουν από το σώμα τους, πεθαίνουν δηλαδή, υποφέρεις και το ότι πεθαίνουν και το ότι χάνεις τη σχέση αυτή και τα λοιπά. Plus, you remember that one day will come your turn. Επίσης, αυτό σου υπενθυμίζει ότι κάποια μέρα θα έρθει η δική σου σειρά να αφήσεις το σώμα σου. That this personality will also get dissolved. Και ότι και αυτή η δική σου προσωπικότητα κάποια στιγμή θα εξαφανιστεί επίσης. So what you are experiencing the death, the fear of death. Και έτσι βιώνεις τον φόβο του θανάτου. If you believe you are a person or a body, then there is coming naturally and logically the fear of death. Αν πιστεύεις ότι είσαι ένα διαχωρισμένο άτομο, φυσικά θα έρθει κάποια στιγμή ο θάνατος και έτσι βιώνεις το φόβο του θανάτου. And even before the death comes, you are always afraid the death, the process of so-called death. Και ακόμα και πριν την στιγμή του θανάτου, συνεχώς μέχρι αυτή τη στιγμή, είσαι κάτω από τον φόβο του θανάτου. Μην πεθάνεις και τέτοια. Because you hear this person died, this relative died, and then you remember one day will come my turn. Γιατί ακούς γύρω σου γεγονότα, ο τάδε πέθανε, ο τάδε συγγενής μου πέθανε και σιγά σιγά νιώθεις ότι έρχεται και σε σένα η ώρα σου. And if you are not prepared for this process of transition, then you will experience a lot of pain and a lot of suffering. Και αν δεν προετοιμαστείς για αυτή την κατάσταση της μετάβασης, στη διάρκεια μέχρι να συμβεί αυτό θα βιώνεις πάρα πολύ πόνο, θα υποφέρεις και θα φοβάσαι. For the self-realized so-called beings, there is a lot of peace and harmony, and it is a celebration, not a process of suffering, the so-called death. Για τα αποκαλούμενα συνειδητοποιημένα ή πραγματωμένα άτομα, αυτή η κατάσταση του θανάτου δεν δημιουργεί φόβο ή άγχος. Why? Because those self-realized beings, they have found, they have discovered, and they are abiding in their true natural state, their true natural self, which is impersonal and unborn. Γιατί αυτά τα αυτοπραγματωμένα άτομα έχουν βιώσει και παραμένουν σε αυτό το βίωμα, στη συνειδητοποίηση της πραγματικής τους φύσης, που είναι αυτή η αγέννητη και κατά συνέπεια αθάνατη, άπειρη, επίγνωση, συνειδητότητα, παρουσία. So they already know that there is no death. Έτσι, ήδη γνωρίζουν ότι δεν υπάρχει πραγματικά θάνατος. That death is an illusion from the point of view of the illusory ego, the separate individual. Ότι ο θάνατος είναι μια ψευδαίσθηση που βιώνεται από την ψευδαισθητική οπτική γωνία του αποκαλούμενου ξεχωριστού εγώ εαυτού. If you believe you are a person and you lose your job or you are fired up, then of course you will experience suffering. Αν πιστεύεις για παράδειγμα ότι είσαι ένα άτομο που έχεις μια δουλειά και
απολύεσαι με αυτή τη δουλειά, τότε βέβαια αφού ταυτίζεσαι με αυτό το κατάσταση, με αυτό το ρόλο, θα υποφέρεις και θα βιώσεις άγχος και... You don't see that event as a movie, as a theatrical play. Δεν βλέπεις αυτό το γεγονός σαν ένα έργο που παίζεται μπροστά σου. You are the somebody who is fired up. Είσαι αυτός ο κάποιος που απολύθηκε. And you are saying a lot of stories inside you. Ταυτίζεσαι με αυτόν και λες πολλές ιστορίες σε σχέση με αυτόν μέσα σου. What will happen now? I will not have money, I will not have a job. Maybe my girlfriend will leave me. Τι θα μου συμβεί τώρα που απολύθηκα, δεν έχω δουλειά, δεν έχω χρήματα, ίσως η κοπέλα μου θα με παρατήσει. And if you are a family person, how I will feed my family? Και αν έχεις οικογένεια, πώς θα θρέψεις την οικογένειά σου. And so on and so forth. Και ούτω καθεξής. But what about if you see, if you discover, and if you are abiding in your true, impersonal, infinite, with capital S self? Πώς όμως θα το βιώσεις αυτή την ίδια κατάσταση αν παραμένεις στην πραγματική σου φύση που είναι αυτός ο άπειρος εαυτός με κεφαλαίο ε. An impersonal self. Ένας μη προσωπικός εαυτός. You will experience all situations in your life as a theatrical play, as a movie. Θα βιώσεις όλες τις καταστάσεις της ζωής σου σαν να βλέπεις ένα θεατρικό έργο ή μια ταινία. You will not be so much identified and you will not have so much suffering. Επειδή δεν θα ταυτίζεσαι με τον ηθοποιό που παίζει το ρόλο, δεν θα βιώσεις τόσο πολλά βάσανα και άγχη. You see, it is different to experience an event as a watcher, as an observer, and different to identify with the role of that character in the movie. Είναι πολύ διαφορετικό το να βιώνεις, μάλλον να παρατηρείς κάποιον που παίζει ένα ρόλο με το να ταυτίζεσαι με αυτόν τον κάποιον που παίζει τον ρόλο. If you are in the movies and you see a movie and there is let's say a killing of somebody and you will be identifying and you will go inside the movie, then you may even scream, "Oh, please don't kill him." Αν βλέπεις λοιπόν μια ταινία όπου ο πρωταγωνιστής τον σκοτώνει κάποιος τον πρωταγωνιστή, αν έχεις ταυτιστεί με αυτή την ταινία, έχεις μπει πραγματικά μέσα στο έργο, ίσως και να τρομάξεις, να ταραχτείς, ότι να μην θέλεις να τον σκοτώσουν αυτόν τον κάποιον στο έργο. But if you are remembering that you are watching an empty screen in reality, αλλά αν συνειδητοποιείς συνεχώς ότι στην πραγματικότητα βλέπεις μια άδεια οθόνη, and that this killing is in reality just a movie, και ότι αυτός ο φόνος είναι στην πραγματικότητα απλά μια ταινία, then you will not become so much upset. Τότε δεν θα ενοχληθείς τόσο πολύ από την εξέλιξη της ταινίας. Because the life story, the movie of your life, is just a movie. Γιατί ακόμα και η ιστορία της ζωής σου στην πραγματικότητα είναι απλώς μια ταινία, ένα έργο. It appears and disappears, and what is watching that movie is always the same. Εμφανίζεται και εξαφανίζεται η ζωή σου, τα φαινόμενα στη ζωή σου, αλλά αυτό που βλέπει αυτή την ταινία, που βιώνει τη ζωή, παραμένει το ίδιο, δεν επηρεάζεται τη ζωή. It is the same pure knowing, the same pure awareness, emptiness, presence. Είναι η ίδια αγνή, καθαρή συνειδητότητα, επίγνωση, ικανότητα που του γνωρίζει. It was the same before 20 years and it will be the same after trillion of years and so on and so forth. Αυτή λοιπόν η ικανότητα του να γνωρίζει που πραγματικά είσαι παραμένει ίδια είτε πριν από 50 χρόνια είτε μετά από 3-3 εκατομμύρια χρόνια. See, events appearing and disappearing. Τα γεγονότα, τα φαινόμενα εμφανίζονται και εξαφανίζονται. Something in inverted commas which is not a thing, observing all these events. Κάτι σε εισαγωγικά που δεν είναι κάτι απτό, δεν είναι κάτι υλικό, εμφανίζεται και εξαφανίζεται. Συγγνώμη, το χάσα. Κάτι που παρατηρεί. Παρατηρεί λοιπόν όλα τα φαινόμενα, αυτό το κάτι που εμφανίζονται και εξαφανίζονται. It is a witnessing presence. Απλά είναι μια παρουσία που είναι σαν αυτόπτης μάρτης, ναι. Σαν αυτόπτης μάρτης. Then, thoughts appearing and disappearing. Οι σκέψεις εμφανίζονται και εξαφανίζονται μέσα του.
The same knowing remains the same knowing. Αλλά η ικανότητα του γνωρίζει παραμένει ανεπηρέαστη από τις σκέψεις που εμφανίζονται μέσα του. Then also sensations appearing and disappearing. Επίσης μέσα σε αυτό εμφανίζονται αισθήσεις. Then feelings appearing and disappearing. Και συναισθήματα εμφανίζονται και εξαφανίζονται μέσα σε αυτό το γνωρίζει. And also perceptions appearing and disappearing. Επίσης αντιλήψεις εμφανίζονται και εξαφανίζονται. Different states appearing and disappearing. Διαφορετικές καταστάσεις εμφανίζονται και εξαφανίζονται μέσα. But what about that witnessing presence? Does it changing? Αυτή όμως η παρουσία που έχει την μαρτυρία, που παρατηρεί όλα αυτά, η ικανότητα αυτή να παρατηρεί εξαφανίζεται, αλλάζει, επηρεάζεται. It remains the same witnessing presence. Παραμένει η ίδια παρουσία που παρατηρεί. Never changing, never modifies itself. Δεν αλλάζει και δεν επηρεάζεται η ίδια από τίποτα. Now this witnessing presence knows this experience of that room and these bodies, these people here. Τώρα αυτή η παρουσία που παρατηρεί έχει τη γνώση, την εμπειρία αυτού του δωματίου και αυτών των ατόμων μέσα. Και Before you come here, it had the experience of your home. Πριν έρθεις σε αυτό το χώρο, είχε την εμπειρία του σπιτιού σου, του χώρου σου. After some days, it will have a different experience. Μετά από λίγο καιρό θα έχει διαφορετικές εμπειρίες. Every moment there are different experiences. Κάθε στιγμή θα έχει διαφορετικές εμπειρίες. But all the experiences are experienced from the same experience. Όλες όμως αυτές οι εμπειρίες βιώνονται από τον ίδιο εντός εισαγωγικών βιωτή, αυτόν που βιώνει τις εμπειρίες. So experiencing itself. Στην πραγματικότητα λοιπόν υπάρχει μόνο η εμπειρία που βιώνει τον εαυτό της. Where is that experience? Πού είναι αυτή η εμπειρία? Can you localize it? Μπορείτε να την εντοπίσετε? Is it possible? Είναι αδύνατο. It is everywhere and nowhere. Είναι παντού και πουθενά. What is experiencing itself is everywhere and nowhere at the same moment. Αυτό που βιώνει εαυτόν είναι παντού και πουθενά την ίδια στιγμή. It is not a person. Δεν είναι ένα πρόσωπο. Because if you try to find somewhere a person or a separate individual who has the experience, you will never find. Γιατί αν προσπαθήσεις να εντοπίσεις αυτό το πρόσωπο, το διαχωρισμένο άτομο που έχει αυτή την εμπειρία, δεν θα το εντοπίσεις ποτέ. You see, experience is impersonal. Η εμπειρία είναι μη προσωπική. Experiences also are appearing in that impersonal experience. Αυτός που έχει την εμπειρία λοιπόν είναι μη προσωπικός και οι εμπειρίες εμφανίζονται και εξαφανίζονται μέσα του που μπορεί να είναι προσωπικές, αλλά αυτός που τις βιώνει δεν είναι προσωπικό. Yes, we can use another word. We can use the word knower. The knower, the knowing of the experiences is the same state. Ο γνώστης λοιπόν των εμπειριών και η γνώση της εμπειρίας είναι ένα και το αυτό. So, all the experiences are appearing in the same knower. Όλες λοιπόν οι εμπειρίες εμφανίζονται στον ίδιο γνώστη. So, there is the knower, the knowing, all what appears inside itself, and it is also known by itself. Είναι λοιπόν ο γνώστης, η γνώση που εμφανίζεται μέσα τα φαινόμενα, ας πούμε, που εμφανίζονται μέσα στον εαυτό του. Που όλα εμφανίζονται μέσα στον εαυτό του γνώστη, ας πούμε. Remember the key of the dream. Everything appears in a nowhere and disappears in that nowhere. And everything is known by the same nowhere. Yes? Ναι. Θυμηθείτε λοιπόν το βασικό παράδειγμα του ονείρου, που όλα εμφανίζονται μέσα σε αυτόν τον που κοιμάται και ονειρεύεται, ας πούμε, και μπορεί να εμφανιστούν ολόκληρα σύμπαντα και καταστάσεις και πάλι εξαφανίζονται μέσα σε αυτόν. And the process of knowing is also the same. Και η διαδικασία της γνώσης όλης αυτής της κατάστασης παραμένει η ίδια με την κατάσταση του ξύπνου. So what you really are is that infinite, unlimited, unborn ocean of consciousness. Αυτό που πραγματικά λοιπόν είσαι είναι αυτή η άπειρη ικανότητα να γνωρίζεις και αυτός ο άπειρος ωκεανός του γνωρίζει. In Advaita Vedanta it is called Brahman. Στην Advaita Vedanta αυτό το ονομάζουν με μια λέξη Brahman.
It is not a personal God, as many Hindu people believe. Δεν είναι ένας προσωπικός Θεός που πολλοί Ινδουιστές πιστεύουν. It is impersonal consciousness. Είναι μη προσωπική συνειδητότητα. And consciousness is all there is. Και το μόνο που υπάρχει είναι αυτή η συνειδητότητα. Everything appears and disappears in the same consciousness. Τα πάντα εμφανίζονται και εξαφανίζονται μέσα στην ίδια συνειδητότητα. There are no many consciousnesses. Δεν υπάρχουν πολλές διαφορετικές συνειδητότητες. You see? So, whatever you experience, whatever sensations, perceptions, thoughts, memories, events are appearing and they are self-liberating. Οτιδήποτε λοιπόν βιώνεις, οτιδήποτε σκέψεις, ιδέες, συναισθήματα, καταστάσεις, φαινόμενα, από μόνα τους ξαναεξαφανίζονται. And they are taking place in the same ocean of consciousness. Και λαμβάνουν χώρα στον ίδιο ωκεανό συνείδησης. See, whatever appears, it does not appear outside of you. Το οτιδήποτε εμφανίζεται δεν εμφανίζεται έξω από σένα. It appears inside you, consciousness. Εμφανίζεται μέσα σε εσένα ως συνειδητότητα. It is made of you and it is known by you again. Φτιαγμένο από εσένα και γνωρίζεται από εσένα. And is to be and to stay as a separate individual, the only thing you will earn, your only profit will be infinite suffering. Και αν επιμένεις να επιθυμείς να παραμένεις αυτό το ξεχωριστό άτομο, μια προσωπικότητα, το μόνο που θα κερδίσεις τελικά είναι συνεχώς να υποφέρεις. Because you are an ocean and you try to put yourself in a small shoe. Είναι small? Shoe. Παπούτσι. Γιατί είσαι ένας ολόκληρος ωκεανός, ένας άπειρος ωκεανός και προσπαθείς να χωρέσεις αυτό το άπειρο ωκεανό που είσαι μέσα σε ένα παπούτσι. Or in a small glass. Ή μέσα σε ένα γυαλί, σε ένα ποτήρι. It is logical to experience suffering. Είναι λογικό να βιώσεις βάσανα και προβλήματα. You are infinite and you try to become finite. Ενώ είσαι πραγματικά άπειρος, προσπαθείς να κάνεις τον εαυτό σου περιορισμένο. Να τον περιορίσεις σε όρια. Now, that should stop not only through mental understanding and accepting like blind faith these teachings. Δεν θα πρέπει κανείς να παραμείνει μόνο στην νοητική αποδοχή αυτών των διδασκαλιών και των γνώσεων σαν μια τυφλή πεποίθηση. In Advaita Vedanta, this state of listening the teachings is called Sravanam. Στην Advaita Vedanta, στις διδασκαλίες της μη διαδικότητας, αυτή η κατάσταση της μόνο σκεπτικής, ας πούμε, αποδοχής ονομάζεται Sravana. And listening. Και το να ακούω, να... Then there is the state of Manonasam. Και μετά είναι η κατάσταση, το στάδιο Manonasam. In this stage, you are contemplating the teachings. Σε αυτή την κατάσταση, σε αυτό το στάδιο, αρχίζεις και διαλογίζεσαι πάνω στις διδασκαλίες. And then there is the stage of Nididhyasana. Και μετά είναι το επόμενο στάδιο, το Nididhyasana. Nididhyasana means that you are going in deep meditation and you try to experience these teachings. Αυτό το στάδιο σημαίνει ότι μπαίνεις σε βαθύ διαλογισμό και προσπαθείς να βιώσεις αυτές τις διδασκαλίες, αυτές τις αλήθειες. And naturally comes the final stage, which is Atma Vichara. Και τελικά, φυσικά, φτάνεις στο τελικό στάδιο που ονομάζεται Atma Vichara. Which is self-abidance. Που σημαίνει ότι παραμένεις μόνιμα στον εαυτό, στον πραγματικό εαυτό. With capital S, self, the infinite you. Στον πραγματικό εαυτό με κεφαλαίο ε, το άπειρο εγώ σου, το άπειρο εσύ. So you ask in Atma Vichara, self-abidance, who am I, what am I, and you try to experience your true self. Σε αυτή την κατάσταση λοιπόν κάνεις την ερώτηση ποιος είμαι και προσπαθείς να βιώσεις το ποιος είσαι. Να έχεις το βίωμα του. You don't give any mental answers to that question. Δεν δίνεις νοητικές απαντήσεις σε αυτήν την ερώτηση. As is the common mistake in the Western world. Όπως είναι
πολύ κοινό λάθος στον δυτικό κόσμο. Because the Westerners, they took the term Atma Vichara and they translated to self-inquiry. Γιατί οι δυτικοί πήραν τον όρο Atma Vichara και τον μεταφράσανε ως αυτοεξέταση, ας πούμε. Αυτοεξερεύνηση. Which brings, it is misleading because it creates the illusion that you have to think and you have to investigate in the mental constructions Αυτό σε and analyzing. σε λάθος συμπέρασμα, γιατί σε κάνει να πιστέψεις κατά λάθος ότι πρέπει να αρχίσεις να σκέφτεσαι, να εξετάζεις με το νου δηλαδή το τι ή ποιος πραγματικά είσαι. When what the real method is to go beyond the mind. Όμως η πραγματική μέθοδος, ο σωστός τρόπος είναι να πας πέρα από το νου. So there is the triggering of the question who am I, what am I, but then you should stop any mental activity. Κάνεις την ερώτηση του ποιος είμαι ή τι είμαι και το χρησιμοποιείς αυτό ως σκανδάλι, ας πούμε, ως απαρχή της διαδικασίας και μετά πάβεις να σκέφτεσαι και να χρησιμοποιείς το νου, απλά παραμένεις να βιώσεις την απάντηση. The answer should be experience. Η απάντηση σε αυτήν την ερώτηση του ποιος ή τι είμαι πρέπει να βιωθεί. It has to be stillness and silence after that question. Μετά από αυτήν την ερώτηση πρέπει να μπεις σε ακινησία και ησυχία ώστε να σου βιώσει την απάντηση. When our thoughts are appearing, you ask yourself, where do these thoughts appear and disappear and what remains? Αν εμφανιστούν σκέψεις, αναρωτιέσαι πού εμφανίζονται αυτές οι σκέψεις και πού εξαφανίζονται, αφού όπως εμφανίζονται, εξαφανίζονται. And again, if there are strong patterns of thoughts, you ask, to whom all these thoughts appear or where? Και αν κάποιες σκέψεις είναι επίμονες και εμφανίζονται έμονες ιδέες, ας πούμε, και σκεπτομορφές, παραμένεις στην ερώτηση σε ποιον εμφανίζονται, σε τι εμφανίζονται, ποιο είναι το πεδίο εμφάνισης αυτών των σκέψεων και και από πού έρχονται. So, and you remain again in stillness in silence. You don't say anything. You stay completely in silence inside you. Και συνεχίζεις να παραμένεις σε ακινησία και ησυχία μέσα σου, εννοείς νοητική ησυχία, έτσι, δηλαδή ούτε στις σκέψεις. Because the truth of what you really are cannot be spoken of in reality. Γιατί η πραγματικότητα του τι πραγματικά είσαι δεν μπορεί να περιγραφεί. It is unconceivable and unperceivable. Δεν μπορεί να το αντιληφθεί κανείς πραγματικά αυτό και δεν μπορεί να το περιγράψει. We try through the dualistic and limited language, but always we fall in mistakes. Προσπαθούμε να το εκφράσουμε αυτή την κατάσταση μέσα από την γλώσσα η οποία είναι διαδική από τη φύση της και κατά συνέπεια επειδή μια διαδική γλώσσα, ένα διαδικό εργαλείο δεν μπορεί να εκφράσει κάτι το οποίο είναι μη διαδικό, πέφτουμε συνεχώς σε λάθη εκφραστικά. So that's why you should do constantly non-stop spiritual practice if you wish to become free from the tyranny of the ego, the separate individuality. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, αν θες πραγματικά να απελευθερωθείς από την τυραννία του εγώ, του διαχωρισμένου εαυτού, θα πρέπει να κάνεις συνεχώς πνευματική άσκηση αυτού του τύπου που περιέγραψα. So there is no more powerful practice than to find out who you are through Atma Vichara. Δεν υπάρχει πιο δυνατή άσκηση από το να προσπαθείς να βρεις ποιος είσαι μέσα από την κατάσταση του Atma Vichara. But you should do it in with the right way, the right method. Πρέπει όμως να το κάνεις με σωστό τρόπο, με σωστή μέθοδο. And it should be constantly, non-stop, every second. Και πρέπει αυτή η άσκηση να είναι συνεχής, χωρίς διακοπή. There are similar practices also in Dzogchen tradition. Υπάρχουν παρόμοιες ασκήσεις και πρακτικές και στην παράδοση του Dzogchen, της μεγάλης τελειότητας. You see, there are gradual paths and direct paths for self-realization. Για να αυτοπραγματοθεί κανείς υπάρχουν τα άμεσα και τα έμεσα μονοπάτια. Paths that they need so-called time and they are gradual, step by step, and paths that they are direct showing you the truth of what you really are.
Τα έμεσα μονοπάτια είναι μονοπάτια που χρειάζονται σταδιακή πρόοδο και τα μη σταδιακά μονοπάτια είναι μονοπάτια που σε εισάγουν στην αλήθεια άμεσα. There is no path in reality. There is no, they are effortless. Αυτά τα μονοπάτια στην ουσία είναι μονοπάτια χωρίς διαδρομή, όπως τα λέμε, και χωρίς προσπάθεια συγκεκριμένη σταδιακή. They bring the so-called instant enlightenment, instant self-realization. Και αποφέρουν την ονομαζόμενη άμεση και όχι στιγμιαία, άμεση θα είναι. Ευνίδια φώτιση. Ευνίδια φώτιση. Γιατί στιγμιαία είναι και μια στιγμή και μετά τη χάνεις. Ευνίδια φώτιση λοιπόν. So, for those who are ready for the direct paths, they can try and they can follow and they can self-realize immediately or very quickly. Αυτοί λοιπόν που είναι έτοιμοι για τα άμεσα μονοπάτια μπορούν να δοκιμάσουν, μια και ήρθαν σε επαφή με αυτή τη διδασκαλία, και είναι πιθανό να φτάσουν στη φώτιση είτε άμεσα είτε πάρα πολύ γρήγορα. For those who are not prepared and they are not ready, they can go back again to gradual paths. They are also very valid and very useful. Για αυτούς που δεν τα καταφέρουν ίσως με το άμεσο μονοπάτι, μπορούν να επιστρέψουν σε ένα σταδιακό μονοπάτι, τα οποία σταδιακά μονοπάτια και αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και χρήσιμα αν κάποιος βρίσκεται σε αυτό το στάδιο. Or a combination of gradual paths and direct paths. Ή μπορεί κανείς να ακολουθήσει ένα συνδυασμό από άμεσα και έμεσα μονοπάτια. Whatever helps you in your self-realization process, you should use it. Οτιδήποτε σε βοηθάει στην διαδικασία και στην πορεία της αυτοπραγμάτωσής σου, χρησιμοποίησέ το. There is no any box of religion or a spiritual path that you should enter. Δεν πρέπει να μπεις σε κανένα κουτί θρησκείας ή πνευματικού μονοπατιού. That case also takes paths and takes tools from many different paths, gradual and direct. Η συγκεκριμένη περίπτωση λοιπόν δασκάλου έχει πάρει εργαλεία και μεθόδους από διαφορετικά μονοπάτια, κάποια σταδιακά, κάποια άμεσα. He practiced many paths. Και έχει κάνει άσκηση και πρακτική από πολλά μονοπάτια, σε πολλά μονοπάτια. But the last 27 years is focusing mostly on the direct paths. Τα τελευταία όμως 27 χρόνια επικεντρώνεται κυρίως στα άμεσα μονοπάτια. But that doesn't mean that everybody should do like that. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι όλοι πρέπει να κάνουν το ίδιο. You see, if you go with the flow, anyway you'll go with the flow of your destiny and you will discover what is really useful for you. Αν μπεις στην ροή του πεπρωμένου σου, θα ανακαλύψεις τι είναι πιο χρήσιμο και κατάλληλο για σένα. So, at this moment, we can do a small break and then we will come back. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε.